Αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ, σήμερα θα σας μεταφέρουμε ένα επίγον μήνυμα από την Ιερουσαλήμ. Ακούστε το συνοπτικά. Στην Ιερή Πόλη της Ιερουσαλήμ αντυχεί ένα μήνυμα σοβαρής ανησυχίας, μια προειδοποίηση που αντυχεί στους διαδρόμους του χρόνου. Καθώς οι πιστοί συγκεντρώνονται στην προσευχή και αναζητούν παρηγοριά στην αφοσίωσή τους, φτάνει ένα μήνυμα που προμηνύει έναν μεγάλο κίνδυνο που περιμένει τη χώρα της Ελλάδας. Η αρχαία χώρα της Ελλάδας, γεμάτη πλούσια ιστορία και ευλογημένη από τη σύνδεσή της με τον Θεό, βρίσκεται στο χείλος του σκότους. Ο εχθρός, κρυμμένος στις σκιές, ετοιμάζεται να χτυπήσει με ξαφνική και απροσδόκητη δύναμη. Η απειλή ξεπροβάλλει, ρίχνοντας σκιά πάνω από τη χώρα, αλλά η ελπίδα παραμένει ακλόνητη. Μήνυμα από την Ιερουσαλήμ ξαφνικά θα χτυπήσει ο εχθρός στην Ελλάδα. Από την Ιερή Πόλη της Ιερουσαλήμ προτρέπουμε τους πιστούς να ενωθούν στην προσευχή, να αναζητήσουν παρηγοριά στην ακλόνητη πίστη τους. Ας ηχήσουν οι εκκλησίες και τα μοναστήρια από θερμή δέηση, καθώς ο λαός της Ελλάδας ενώνεται ως ένα, ζητώντας τη Θεία Παρέμβαση και προστασία. Γιατί σε περιόδους δοκιμασίας η πίστη λάμπει πιο έντονα και γεννιούνται θαύματα. Ας θυμηθεί κάθε πιστή ψυχή από τις ακτές της Κρήτης μέχρι τα βουνά της Θεσσαλονίκης, τη δύναμη των προγόνων της, το θάρρος των μαρτύρων που στάθηκαν σταθεροί στις πεποιθήσεις τους. Αντλήστε έμπνευση από τους Αγίους που περπάτησαν σε αυτά τα ίδια τα εδάφη, αφήνοντας πίσω τους μια κληρονομιά ακλόνητης πίστης και θείας χάρης. Προσευχηθείτε για τους ηγέτες της Ελλάδας, ώστε η σοφία να καθοδηγεί τις αποφάσεις τους και να επικρατεί η διάκριση. Ήθε οι καρδιές τους να γεμίσουν με το φως του Θεού, επιτρέποντάς τους να προστατεύσουν την αγαπημένη τους γη και τον λαό της από την επικείμενη απειλή. Μπροστά στις αντιξοότητες, ας μην κυριεύσει ο φόβος, αλλά ας γίνει η πίστη, ο ακρογωνιαίος λίθος πάνω στον οποίο η Ελλάδα θα ανυψωθεί. Με την αγάπη του Χριστού ως ασπίδα και τη μεσιτεία της Παναγίας ως οδηγό, ο λαός της Ελλάδας θα ξεπεράσει αυτή τη δοκιμασία, βγαίνοντας πιο δυνατός και ανθεκτικός από ποτέ. Ελλάδα, μην απελπίζεσαι. Αν και ο εχθρός μπορεί να χτυπήσει, να θυμάσαι ότι το χέρι του Θεού είναι πάνω σου. Κρατήστε σταθερά τη χριστιανική ορθόδοξη κληρονομιά σας, γιατί μέσω της πίστης και της προσευχής πραγματοποιούνται θαύματα. Ας ακουστεί το μήνυμα από την Ιερουσαλήμ, μακριά και ευρέως, ώστε οι πιστοί στην Ελλάδα να είναι προετοιμασμένοι, οι καρδιές τους να οχυρωθούν με ελπίδα και το πνεύμα τους να ανυψωθεί από τη βεβαιότητα της Θείας Προστασίας. Μαζί, ως ένα ενωμένο σώμα, θα αντέξουμε την καταιγίδα, θα βγούμε νικητές και θα μαρτυρήσουμε τη δύναμη της πίστης. Ήθε η χάρη του Θεού να είναι πάνω από την Ελλάδα και το μήνυμα από την Ιερουσαλήμ να χρησιμεύσει ως φάρος δύναμης και επιμονής σε καιρούς αντιξοότητας. Αμήν.